Τα παιδιά σας αξίζουν το καλύτερο. Τα παιδιά σας αξίζουν το Κέντρο Ξένων Γλωσσών Χρυσούλα Φουντουλάκη Αλεξάκη. Με σεβασμό σε κάθε μας μαθητή και με διάθεση για προσωπική εξέλιξη, μπορούμε να εγγυηθούμε τη γνώση και την επιτυχία σε όλα τα διπλώματα. Εμείς σας λέμε την αλήθεια. Γι' αυτό μας εμπιστεύεστε εδώ και 4 δεκαετίες. Κέντρο Ξένων Γλωσσών Χρυσούλα Φουντουλάκη Αλεξάκη. Από τον Ήπιο μέχρι και το Proficiency, χαιρόμαστε να είμαστε κοντά σας. Με τη γνώση, την πείρα και τη σύγχρονη υποδομή μας για να δώσουμε τα καλύτερα εφόδια στα παιδιά σας. Επιπλέον, σας ανταμείβουμε για την εμπιστοσύνη σας προσφέροντας με την εξόφληση των διδάκτρων κατά την εγγραφή του μαθητή δωρεάν όλα τα βιβλία της χρονιάς ή 10% μείωση διδάκτρων. Και επιπλέον 10% έκπτωση για κάθε εγγραφή φίλου σας. 10% έκπτωση σε όλα τα αδέλφια. 10% στις τρίτεκνες και πολύτεκνες οικογένειες. Και 10% έκπτωση στα δίδακτρα της γερμανικής γλώσσας. Κέντρο Ξένων Γλωσσών Χρυσούλα Φουντουλάκη Αλεξάκη στο Πέραμα, δίπλα από την πυροσβεστική. Τηλέφωνο 28340 22 277. Εγγραφές από 3 έως 14 Σεπτεμβρίου. Και όσο για τα δίδακτρα, ρωτήστε μας. Μας μιλάτε και σας ακούμε.